Στην Ελλάδα, η ψυχική υγεία των νέων αποτελεί προτεραιότητα για δράσεις και πολιτικές, καθώς, σύμφωνα με την Ελστάτ, το 15,2% των παιδιών βιώνουν άγχος και νευρικότητα που σχετίζονται με το σχολείο και τις επιδόσεις τους. Μάθε για να ανοίξεις νέους κόσμους, όχι για να συγκριθείς. Δεν είσαι η βαθμή σου, είσαι το φως που ανάβει όταν μαθαίνεις κάτι καινούριο.